Las Palmas, Μεγάλο Αλεξάνδρου 46 και Βενιζέλου 105. Επιστρέφονται από το Σάββατο οι άδειες οδήγησης, οι πινακίδες και οι άδειες κυκλοφορίας των οχημάτων, αυτοκινήτων, μοτοσυκλετών και μοτοποδηλάτων, προκειμένου οι πολίτες να διευκολυνθούν στη μετακίνησή τους κατά την περίοδο των εορτών των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Η σχετική απόφαση του αναπληρωτή Υπουργού Προστασίας του Πολίτη Νίκου Τόσκα αφορά στα στοιχεία οδήγησης κυκλοφορίας που έχουν αφαιρεθεί ή κατατεθεί σε αστυνομικές αρχές μετά το πέρας της προηγούμενης σχετικής απόφασης μέχρι και την Παρασκευή 18 Δεκεμβρίου. Για την επιστροφή τους δεν απαιτείται η άμεση καταβολή του διοικητικού προστίμου για την ίσπραξη του οποίου θα ακολουθεί τη τακτική διαδικασία σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 104 του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας. Στο πλαίσιο της ίδιας απόφασης, δεν θα εκτελεστούν οι εκκρεμείς διοικητικές αποφάσεις επιδοθεί σε σημεί που εκδόθηκαν κατά εφαρμογή του άρθρου 103 του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας επιβολή διοικητικών μέτρων για παραβάσεις που βεβαιώθηκαν μέχρι και τις 18 Δεκεμβρίου. Από την εν λόγω απόφαση εξαιρούνται και δεν επιστρέφονται τα στοιχεία οδήγησης και κυκλοφορίας οχημάτων που αφορούν σε οδήγηση υπό την επίρρεια μέθης ή με ταχύτητα μεγαλύτερη της επιτρεπόμενης, παραβίαση της ένδειξης ερυθρού σηματοδότη, κυκλοφορία, ανασφάλιση των οχημάτων και κίνηση στο αντίθετο ρεύμα. Οι αποφάσεις που έχουν εκδοθεί από δικαστικές ή άλλες αρχές εκτελούνται κανονικά.